Καλησπέρα, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο για τον καλύτερό σου φίλο. Στο σημερινό επεισόδιο θα ασχοληθούμε με το ζήτημα της κοπροφαγίας. Η κοπροφαγία είναι η συνήθεια κατά την οποία τα κατοικίδια μας καταναλώνουν τα κόπρανά τους. Περνούμε κατευθείαν στο ψητό, Μιχάλη. Τι είναι η κοπροφαγία? Υπάρχουν περιστατικά τα οποία θεωρούνται φυσιολογικά ένα ζώο να τρώει τα κόπρανά του? Ναι. Είναι φυσιολογικό σε μητέρες που γαλουχούν, σε γατούλες και σκυλίτσες που γαλουχούν τα κατάκια τους και τα σκυλάκια τους αντιστοίχως, και το κάνουν για να τα διατηρούν καθαρά, τρώνε τα κοπράνα τους για να είναι καθαρό το περιβάλλον που τα έχουν και για να διεγείρουν την κινητικότητα του γαστρεντερικού. Επίσης, για ένα μικρό χρονικό διάστημα στα γατάκια και στα σκυλάκια, τα γατάκια και τα σκυλάκια καταναλώνουν κοπρανά, ούτως ώστε να χτίσουν μια υγιή βακτηριακή χλωρίδα για το γαστρεντερικό τους, διότι όταν είναι μικρά δεν έχουν αρκετά βακτήρια στο γαστρεντερικό τους τα οποία τα βοηθούν στην πέψη. Να σου κάνω ένα fun fact, δάμε. Καλό. Θυμάσαι που είχαμε πει ότι τα κοάλα κοιμούνται 22 ώρες την ημέρα? Θυμούμαι. Ότι ήταν πολλά δύσπεπτος ο ευκάλυπτος που τρώνε και γι' αυτό όταν τρώνε τον ευκάλυπτο πάνε και κοιμούνται πάρα πολλές ώρες, γιατί έτσι στη διαδικασία της πέψης. Θυμούμαι. Τα μωρά των κοάλα, όταν θυλάζουν και έχουν οι μάμες μέσα στο μάρσιπον τους, αποβάλλουν οι μητέρες μια μπαχύρευστη ουσία, η οποία είναι κοπρανώδης, και τα κοάλα γλύφουν την και τρώνε την, και ο σκοπός του της ουσίας είναι να αναπτύξουν τη βακτηριδιακή χλωρίδα του εντέρου. Τόσο targeted είναι τούτη η ουσία για το έντερο των μωρών. Άντε ρε φίλε, ήξερα ότι συμβαίνει και σε άλλα θηλαστικά, αλλά στα κοάλα είναι πιο συγκεκριμένο. Είναι ξεκάθαρα παράγει την ουσία, ούτως ώστε να αναπτύξουν το έντερο τους. Πολλά ενδιαφέρον. Ένα πεπτικό πολύ δύσκολο. Για να χωνέψουν τον ευκαλύπτο. Ναι. Κλείουμε το κάπου τα με. Και να συνεχίσουμε με τα αίτια της κοπροφαγίας τότε. Χωρίζονται σε τρεις μεγάλες κατηγορίες. Την πρώτη είπαμε, την είναι φυσιολογικά. Η δεύτερη είναι τα ιατρικά αίτια, τα οποία είναι τόσο συχνά, όμως είναι και τα πιο εύκολα αίτια στα οποία μπορούμε να διορθώσουμε την κοπροφαγία, διορθώνοντας το πρόβλημα. Τα ιατρικά αίτια ξεκινούν από τη διατροφή, μη ισορροπημένη διατροφή. Τούτον συμβαίνει κυρίως σε γατάκια και σκυλάκια που τρώνε τροφές, φαγητά δικά μας, διότι οι τροφές του εμπορίου πλέον είναι ισορροπημένες και είναι πολύ δύσκολο να κάνουν ανισορροπία τρώγοντας τροφή εμπορίου. Έχουμε η πείνα, είναι ένας λόγος που μπορεί τα κατοικίδια μας να τρώνε τα κοπρανά τους, εν τα κάνει το φαΐ. Κακή πέψη και κακή απορρόφηση, οι διαταραχές του γαστρεντερικού που τους προκαλούν να έχουν απώλεια θρεπτικών συστατικών ή να μην απορροφούν αρκετά θρεπτικά συστατικά, οπότε και αναγκάζονται να τρώνε τα κοπρανά τους. Και τέλος έχουμε την πολυφαγία, η οποία είναι μια κατάσταση που τους κάνει να θέλουν να φάνε πολλά, και την αλλοτριοφαγία. Η αλλοτριοφαγία είναι η κατάσταση στην οποία ένα ζώο τρώει κάτι που δεν είναι φαγητό στην ουσία. Τούτες οι δύο τελευταίες καταστάσεις είναι πιο σπάνιες, συμβαίνουν συνήθως σε ηλικιωμένα ζώα, σε ορμονικές καταστάσεις ή σε καταστάσεις στο σύνδρομο στην άνοια, τέλος πάντων. Που γερμούν και ναι, κάτι παρόμοιο με την άνοια τη δική μας, ακριβώς. Και μετά έχουμε και... Πριν να πω ότι κολλά, που τη στιγμή που συζητούμε την αρκετή διατροφή, δαμε κολλά το κοινό που λέγαμε και στο επεισόδιο με τους γάτους, ότι πρέπει να ξέρει ο κόσμος που έχει γατάκια ότι έχουν ειδικές ανάγκες, διατροφικές ανάγκες τα γατάκια, γιατί κάποιος που δεν γνωρίζει τις ανάγκες, ταΐζει το γάτο του κάτι λάθος και μετά παρατηράτουν τη συμπεριφορά και λέει γιατρέ τι πάει λάθος, αφού ταΐζει τον μη ισορροπημένη δίαιτα. Τούτο. Σύνδρομο γνωστικής δυσλειτουργίας. Σύνδρομο που έψαχνα. Πολλά επιστημονικό. Ήβρωστο. Θυμήθηκα το. Και η τελευταία κατηγορία είναι τα προβλήματα συμπεριφοράς τα οποία προκαλούν την κοπροφαγία. Είναι το άγχος. Συνήθως... Έχουν άγχος τα ζώα. Συχνή ερώτηση. Πολλά συχνά. Έχουμε το άγχος του αποχωρισμού που βλέπουμε και την κοπροφαγία που πηγάζει από τούτον, ειδικά σε ζωάκια του COVID που υιοθετηθήκαν μέσα στο COVID, είχαν πολύ χρόνο με τους ιδιοκτήτες τους και τώρα που επιστρέψαν πίσω στην καθημερινότητα τους ιδιοκτήτες, κάθε φορά που φεύγουν από το σπίτι πιάνει το άγχος.
που τη βαρεμάρα. Η βαρεμάρα συμβαίνει συνήθως σε σκυλάκια και γατάκια τα οποία είναι ώρες περιορισμένα. Επίσης έχουμε κοπροφαγία όταν ένα σκυλάκι ή γατάκι έχει το που συνήθεια. Δηλαδή ξεκίνησε όταν ήταν μικρό, συνεχίζει και τρώει, δεν σταματήσει ποτέ και στο τέλος κατάληξε να τα απολαμβάνει. Και να τα απολαμβάνει. Ακούστε πολλά περίεργο. Τρώντα με μανία, μάλλον απολαμβάνονται. Έμκευστα. Και τέλος, για να αποφύγουν την τιμωρία. Τούτον έχουμε το πολλά συχνά πάλι σε ηλικιωμένα ζώα κυρίως, που μπορεί να έχουν αρθρίτικα, μπορεί να έχουν γαστροεντερικές διαταραχές και φεύγουν τους, δεν προλαβαίνουν να τα κάνουν και που πρέπει και καταναλώνουν τα γλύωρα για να μην τα δούμε και να τους θυμώσουμε. Τούτη η κατηγορία η τελευταία είναι λίγο η πιο tricky για να την κόψουμε. Όντως, είναι δύσκολο ρε φίλε. Ενώ πως στους ανθρώπους άμα μεγαλώσουν είναι τα σύνοδα προβλήματα της ηλικίας, κάπου εκείνον ενώ το παρέσει ότι είναι λίγο δύσκολο στην αντιμετώπιση. Δηλαδή αν έχει ακράτεια. Υπάρχουν τρόποι, αλλά κάποιες φορές δεν μπορείς. Απλά πρέπει να κάνεις manage το σύμπτωμα. Ακριβώς. Και μετά έγκανοι που είναι ηλικιωμένα και έχουν τα προβλήματά τους, τρώνε και τα κόπρανα και έρχονται και άλλα προβλήματα. Ναι. Τα προβλήματα που πηγάζουν μέσω της κοπροφαγίας είναι κυρίως, μπορώ να σου πω ότι δύο οι πυλώνες. Ο ένας είναι ο καθαρά ιατρικός, τα οποία ένα ζώο που τρώει κόπρανα μπορεί να αναπτύξει οτιδήποτε πεπτικό σύμπτωμα, γαστρεντερικές διαταραχές, είτε μετούς, είτε διάρειες, οτιδήποτε. Και μπορεί να γίνει, επίσης νομίζουν πολύ, η κοπροφαγία είναι να τρώει τα δικά του κοπράνα. Δεν σημαίνει μόνο τούτο. Κοπροφαγία σημαίνει μπορεί να τρώει στη βόλτα ή πολλά κατάκια στο ίδιο σπίτι να τρώει που το litter box του άλλου. Ή ένα σκυλάκι στη βόλτα να τρώει τα κόπρανα κάποιου άλλου στη βόλτα. Τότε, όταν τρώει άλλου τα κόπρανα, εγκυμονεί ο κίνδυνος να γίνει και τα κόπρανα να έχασουν παράσιτα, να έχασουν σαλμονέλα, οποιαδήποτε βακτήρια, και τότε να προκαλέσουμε βλάβη στο πεπτικό μας. Και το κύριο πρόβλημα της κοπρανοφαγίας είναι η αηδία που προκαλείται στον κηδεμόνα του ζώου, που είναι απολύτως φυσιολογικό, είναι απολύτως κατανοητό, λόγω του ότι και βρώμει το στόμα τους, αλλά κυρίως σε θέματα υγιεινής, γλύφους σε φιλούσες στο πρόσωπο, οτιδήποτε, κυρίως ένας μικρός πανικός όταν έχουμε και με τα μωρά κτλ. Που είναι απολύτως κατανοητό και τούτος είναι ο κύριος λόγος που πάμε στο ότι πρέπει να κατανοήσουμε ποιο είναι το πρόβλημα και υπάρχουν και θεραπείες για την κοπρανοφαγία, τις οποίες θα αναφέρουμε. Άρα, πέ μου φίλε, ωραία τα είπες, πώς μπορούμε να αποτρέψουμε το ζώο μας που το να τρώει τα κοπράνα του. Φίλε, από τη στιγμή που είναι ξεκάθαρα έναν συμπεριφερικό πρόβλημα και ξέρουμε τις αιτίες, μπορούμε να αυξήσουμε την ενεργητικότητα του ζώου. Πόσο δραστήριο πρέπει να είναι, τα σκυλάκια να τα απασχολούμε, να παίζουμε μαζί τους, να τα παίρνουμε πιο μεγάλες βόλτες, τα γατάκια, είναι τόσο εύκολο η άσκηση τους. Αν έχουμε δύο γατάκια, σίγουρα παίζουν παραπάνω παρά να έχεις ένα. Συν το ότι μπορείς να πιάσεις διάφορα παιχνίδια, να ρίχνεις μες στο σπίτι, να ρίσκει τους πολλά πράγματα, να κρέμονται και να παίζουν μαζί τους. Γενικά με κάποιον τρόπο να ξέρεις ότι πρέπει να τον κάνεις λίγο πιο active. Μετά μπορούμε να πούμε να καθαρίζουμε το περιβάλλον τους, και τα σκυλάκια την πάναν τους και τα γατάκια την αμμόδοχον τους. Δηλαδή, από τη στιγμή που δεν θα υπάρχουν στο περιβάλλον τους, είναι απολύτως λογικό ότι θα τα έβρουν, άρα δεν θα τα φάνε. Μετά πάμε στο διατροφικό. Δεν το συζητούμε. Πρέπει να παίρνουμε μια καλή, ισορροπημένη ποιότητα τροφή, ανάλογα με τις ανάγκες, την ηλικία του ζώου, ό,τι πιο καλό μπορούμε να δώσουμε, τόσο το ιδανικότερο. Και μετά πάμε έτσι λίγο αφού τα δοκιμάσαμε τούτα ούλα, και ακόμα πάμε έτσι λίγο στις αιτίες, τις λίγο πιο ψυχολογικές, να το πούμε, υπάρχουν συμπληρώματα. Τα οποία το κόνσεπτ των συμπληρωμάτων είναι να παράξουν τα κόπρανα, να παράξουν τα ζώα κόπρανα τα οποία είναι άγευστα ή πικρά, ούτως ώστε να είναι αποτρεπτικός παράγοντας όταν πάνε να τα φάνε, να μην τους αρέσουν και να σταματήσουν την κακή συμπεριφορά. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το προκαλέσουμε, να το κάνουμε τούτο. Υπάρχει στο εμπόριο μια πικραντική σκόνη, την οποία βάζεις μέσα στο φαγητό του ζώου, ενάγευστη. Αλλά μετά, όταν χωνευτεί μέσω της πέψης των τροφών, θα παραχθούν κόπρανα τα οποία είναι πικρά. Αν όμως κάποιος ξέρει να κάνει έτσι λίγο πιο holistic θεραπεία, το φαγητό, το οποίο είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα του, είναι ο ανανάς. Ή φρέσκος ή κονσερβοποιημένος,
έχει μια ουσία μέσα, ξεχάνω ότι για να είμαι ειλικρινής, έχει ένα ένζυμο το οποίο αλλάζει τον τρόπο που πέπτονται τροφές και βγαίνουν, είναι όμορφη η γεύση τους. Και τούτο λειτουργεί ως αποτρεπτικός παράγοντας. Παράξενο, ναι. Ναι, ποιος δεν σκέφτεται ότι ο ανανάς επηρεάζει έτσι την πέψη και απορρόφηση των τροφών. Ναι, και που το ανακαλύψα. Για τη σκόνη που ανέφερες, φίλε, έχω να πω ότι είναι κάτι που χορηγούμε σχετικά συχνά στην κλινική μας. Έχω πάρα πολλές φορές καλά αποτελέσματα. Συνήθως δίνουμε την για ένα χρονικό διάστημα και μετά σιγά σιγά σταματούμε την όταν δούμε ότι το σκυλάκι συνειδητοποίησε ότι τα κόπρανα του δεν μπορεί να τα φάει πλέον. Είχα έναν περιστατικό. Ίσως ο άνθρωπος έβαλε έτσι έναν ίχνος υπερβολής μέσα. Είπε μου ότι που τότε που δώσαμε τη σκόνη, σαν πω και βάλαμε άλλα και πιπέρι μόνο στα κόπρανα, ότι τρώει ακόμα παραπάνω. Κάμε το πιο ευγεστά δηλαδή. Οπότε δεν δουλεύει σε όλα τα σκυλάκια του εδώ. Και σημαντικό είναι επίσης τη σκόνη να την τρώει εκείνος του οποίου τα κόπρανα τρώγονται. Όχι το σκυλάκι μας να τρώει κόπρανα άλλου και να του δούμε τη σκόνη. Έχεις δίκιο. Κάπου θα με κολλάτσε επίσης ότι ο κόσμος έχει κάπως, κάποιοι έχουν παραπληροφορηθεί για τον τρόπο να αντιμετωπίσεις και σωστό, based on a true story, αλλά είναι κάπως λάθος το τι χρησιμοποιούν. Άκουσα καγέν, πιπέριν καγέν ή λεμόνι. Εντάξει, το λεμόνι είναι τόσο να πεις ότι να προκαλέσει πρόβλημα, αλλά οποιαδήποτε ουσία μπορεί να ερεθίσει το πεπτικό. Προφανώς να σταματήσει να τρώει τα κόπρανα, αλλά μετά να ξεκινήσει μια πολύ σοβαρή γαστεντεριτίδα. Άρα αποφεύγουμε οτιδήποτε μπορεί να πειράξει το πεπτικό του ζώου μας. Ναι, μπορεί να δουλέψει, αλλά μπορεί να μας διαταράξει. Δουλεύει που τη μια, αλλά χτίζουμε που τη μια, γκρεμίζουμε που την άλλη. Σωστά. Και κάπου δαμέ φτάσαμε στο τέλος όσον αφορά τις ιδιαίτερες γαστρονομικές επιλογές των μικρών μας φίλων. Άρεσες μου πώς το έθεσες. Masterchef. Ελπίζω να βοηθήσαμε. Αν έχετε και εσείς κάτι να προτείνετε, κάτι που δοκιμάσετε και δούλεψε, με διστάσετε να μας το στείλετε. Στο σημερινό Fun Fact Section θα σου αναφέρω fun facts. Άρεσαν πάρα πολλά του κόσμου. Έπαιξε ο κόσμος και στείλε μας τη βαθμολογία του πόσα πολλά ήβρε και πάμε να το επαναλάβουμε. Καλά έκαμες, φίλε. Πριν σου πω τις ερωτήσεις όμως, να σας ενημερώσουμε ότι κρατήσαμε λίγο για μεγάλη διάρκεια το poll για τις απαντήσεις για τα κάδρα και εντυπωσιαστήκαμε, ενώ περιμέναμε τις απαντήσεις σας και στις 3 πλατφόρμες. Το 75% είχε μπει, αφήστε το όπως είναι. Επειδή ήταν πιο δυνατοί και πήραξαν τους πολλά εκείνους που δεν τους άρεσε, δεν είχαμε δει και τη γνώμη εκείνους που άρεσε, οπότε τώρα έφανηκε. Ναι, εγώ λέω του, ρε, μπήκες να δεις τι ψήφισε ο κόσμος, εγώ είμαι σίγουρος όταν άνοιξα ότι 90-10. Πρέπει να τα Τα προγνωστικά έτσι ήταν, 90-10. Αλλά στο τέλος, σε όλες τις πλατφόρμες, δεν πεις ότι σε κάποιαν εξέφυγε άλλη ηλικιακή ομάδα είπε άλλον. Όλοι είπαν, αφήστε τα. Άρα θα τα αφήσουμε μέχρι νεοτέρας. Έτσι όπως μας αρέσκουν και εμάς. Ναι. Καλλιτεχνικά. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Είσαι έτοιμος να τεστάρω τις γνώσεις σου? Πάνε έτοιμος. Το λοιπόν. Θα σου πω ότι είμαι πολλά εντυπωσιασμένος. Έγραφα τες και ήμουν εντυπωσιασμένος. Τόσο ωραίο είναι. Ανυπομονώ, Το λυπάμαι. Πρώτη ερώτηση. Ποιον από τα παρακάτω ζώα είναι ο πιο κοντινός συγγενής του T-Rex που ζει τώρα? Όχι αρχαίο. Ζει. Υπάρχουν το του ζώο. τυραννόσαυρου Ρεξ. Ναι. Οκ. Αν δεν προσωπώσεις απαντήσεις, ρεξές. Α. Κοτόπουλο. Β. Στρουθοκάμιλος. Γ. Κροκόδιλος. Εν το ξέρω. Κοίταξε, κατά ακρίβεια, εξανάκουσα ότι η κότα είναι από τους πιο κοντινούς συγγενείς του τυραννόσαυρου Ρεξ. Δεν ξέρω αν ήταν μύθος ή αν ήταν επιστημονικό. Θα κλειδώσω στο κοτόπουλο. Σωστός. Γενικά όλα τα πτηνά θεωρούνται ότι είναι εν ζωή τα πιο κοντινοί συγγενείς των δεινοσαύρων. Ανατομικά έχουν πάρα πολλά κοινά πράγματα. Και κυρίως για το κοτόπουλο είχαν βρει ότι το θηλυκό, κάποια διαφορετική το θηλυκό του αρσενικού, το DNA του είχε πάρα πολλές σημειότητες με το κοτόπουλο.
Άρα το κοτόπουλο πιο κοντινό στον τυραννόσαυρο που το στρουθοκάμιλο. Ναι. Γι' αυτό που σε στο χαμηλό, γιατί ήθελα να σου ζήσω τη Ρούγιμπερ και μου απαντήσεις λάθος. Παρολίγο να τσιμπήσω. Καταλάβες. Τις επόμενες όμως δυσκολεύκουν. Να κορυφώνεται η δυσκολία, το επίπεδο. Οκ. Φίλε, έχω να πω κάτι κλείωρο αν έχουμε Πέ μου. για τον τυραννόσαυρο. Τελευταία διάβαζα έναν άρθρο που έλεγε ότι πιστεύουν κάποιοι επιστήμονες, μια μερίδα επιστημόνων, εικάζουν ότι μπορεί να ήταν και καλυμμένος με φτερά ο τυραννόσαυρος παρά με φωλίδες. Χαλάσα μου την όλη εικόνα του τυραννόσαυρου του Jurassic Park. Όντως. Και να αξίζει να πω, επίες ποτέ στο Λονδίνο το Natural History, το μουσείο. Εντυπωσιακό. Έχει ένα section που είναι μόνο για δεινοσαυρούς. Πρώτα απ' όλα μπαίνεις και βλέπεις τον δεινόσαυρο, το οποίο είναι... Μετά έμαθα εγώ ότι ήταν αληθινός, ο σκελετός είναι αληθινός. Υπήρχε έντζινος και εντυπωσιάζεσαι που τον όγκο. Έτσι φίλε, δεν να παραδοθώ, ούτε καν να βορήσω. Να μείνω για μέ. Αλλά έχει και ένα section που σου δείχνει πώς εξελίσσονταν τα διάφορα είδη, μετά γιατί πεθάναν, πώς πεθάναν κτλ. Εντυπωσιακό. Δηλαδή, αν πάει κάποιο Λονδίνο, σε εκείνο το μουσείο, είναι must. Είναι πολλά ωραίο. Και δωρεάν είσοδος. Πολλά σημαντικό. Επόμενη ερώτηση. Ποιο είναι το φυσιολογικό χρώμα των φλαμίγκο? Α, άσπρο, Β, ροζ, Γ, κόκκινο. Ξέρω το. Είναι άσπρο το φυσιολογικό χρώμα το φλαμίγκο και τη ροζ χρωστική παίρνουν την που την τροφή τους, γιατί τρώνε μια γαρίδα μέσα στην αλική, στην άλμη, η οποία είναι κόκκινη και προσδίδει τους τούτον το κόκκινο χρώμα. Να αλλάξω τη σειρά των ερωτήσεων, γιατί νομίζω να το πάρεις σερί. Είμαι γκίκ. Πας τούτα. Εντάξει, δηλαδή, ευκαιάβαζα έναν άνθρωπο προχτές. Πού είπες κοντρό, ευκαιάβαζες για τους δεινόσαυρους. Έχετε εν τούτα που μου αρέσκουν. Θα σε πάρω ερώτηση που είναι Joker. Θέλει γνώσεις. Πόσα χρόνια έζησε το πιο ηλικιωμένος γάτος? Α28, Β33, Γ38. Θεωρώ το 38, έβαλες μου το για να σου και κάτι πολύ, θα πάω στο 33. Η σωστή απάντηση είναι 38. 38. Ήταν ο γάτος Κρέμ Παφ από το Τέξας. Έζησε 38 χρόνια. Ξέρουμε τι φυλής ήταν. Αν είσαι μαθηκεύαστο, δεν θυμούμαι. Να σου πω, εθιέβασα άρθρα πολλά, αλλά δεν θυμούμαι τη φυλή. Είδα φωτογραφίες, ρε φίλε, έμοιαζε domestic short hair. Ο κοινός ευρωπαϊκός. Εντυπωσιακό, πέρασε το προσδοκιμίο ζωής του κατά πολλά. Απίστευτο. Πόσο ήταν το πιο ηλικιωμένο ζώο που είδες ποτέ στην κλινική σου? 28 γάτος. Τι λάλης, ρε. Ναι. Δεν περίμενα τις τουλάχιστον απαντήσεις. έτσι μου είπαν. Τούτος εδώ του Γκίνες τούτο. Όπου πήγαινε 38. 28, ρε. Τουλάχιστον έτσι που θεωρώ ότι ήταν σωστός ο ιδιοκτήτης. Εγώ είχα δει σκύλων που ήταν 21. Δηλαδή ήταν πάρα πολύ. Και ήταν ο ορισμός του ηλικιωμένου. Δηλαδή περπάταν ο Ισελώνα. Κατά τα άλλα όμως ήταν alert, δεν είχε μοιάνια με τίποτε. Απλά ήταν πολλά βαρετό στην κινητικότητα του. Και το συγκεκριμένο γατάκι. Ναι. Η επόμενη ερώτηση. Ποιον από τα παρακάτω ζώα ζει περισσότερο? Α, οι χελώνες, Β, η μέδουσα, Γ, ο καρχαρίας. Ξέρεις το. Είναι Β, η μέδουσα, και μάλιστα υπάρχει έναν είδος μέδουσας το οποίο θεωρείται αθάνατο. Να σε το δω πέρα. Να σε το κάθε και βάζεις. Αν πίτσα την ιστορία που είχα έτοιμη, δηλαδή εντάξει. Τούτην που είχες? Ναι, είναι το Immortal Jellyfish. Ναι. Να εξηγήσω όλα τα μέλη στον κόσμο γιατί η μέδουσα ζει πάρα πολλά χρόνια και το συγκεκριμένο είδος θεωρείται αθάνατο. Ουσιαστικά ο αναπαραγωγικός κύκλος της μέδουσας, η μέδουσα είναι το ενήλικο ζώο, όταν είναι μωρό, λέμε τον jellyfish,
είναι τα οάρια και τα σπερματοζωάρια, τα οποία όταν κολαπτούν, κυκλοφορούν μέσα στο νερό και παίρνει τους στο κύμα, ούτως ώστε ονομάζονται λάβρα. Και τούτη λάβρα αιωρείται μέσα στο νερό και παίρνει το κύμα και πάει και κάθεται κάπου που το οποίο είναι σκληρή επιφάνεια. Πάει, βρίσκει μια πέτρα, έναν ύφαλο. Όταν κολλήσει για μέ, δημιουργείται το επόμενο στάδιο, το οποίο είναι ο πολύποδας, και ο πολύποδας θα εξελιχθεί στη μέδουσα. Και κυκλοφορεί η μέδουσα. Όταν τούτον το ζώο έρθει σε καταστάσεις στρες, τραυματισμού ή να χάσει πάρα πολύ βάρος λόγω του ότι δεν βρίσκει φαΐ να φάει, τότε αυτοκαταναλώνει τα πλοκάμια του και ξαναεπιστρέφει στη μορφή της λάβρας. Και κυλά μέσα στο νερό, πάει να βρει σκληρή επιφάνεια και ξαναγεννιάται. Ουσιαστικά δεν θα πεθάνει ποτέ. Δεν ήξερα ότι με τον τρόπο. Το ξέρεις, εντάξει, θα το κλείσουμε. Άρα συνεπήρες με. Άρεσε μου όλα. Γιατί είναι εντύπωσιακό νόημα να το... Άμα καταλάβεις, ρε φίλε, ότι καταλάβει ότι να πεθάνει και αυτοκαταναλώνεται. Ανακυκλώνεται. Βασικά το πράγμα. Ανακυκλώνεται. Δεν σταματά ποτέ το πράγμα. Πάρα πολύ ωραίο. Εντυπωσιακότατο. Από τούτο πάλι πάμε έτσι σε λίγο, μπορεί να το ξέρεις τούτο. Από πού κατάγονται τα French Bulldog? Από τη Γαλλία, από την Αγγλία ή από την Ελβετία? Ξέρω. Θέλω μια ρε παιδιά, μην ξέρεις. Παρόλο που τα λαλούμε γαλλικά Bulldog, κατάγονται από την Αγγλία. Δούλευε και στην Αγγλία, ρε. Το σκεφτήκα ότι εννοώ, ξέρεις. Έτυχε και... Ναι, και άκουσα την πληροφορία. Και νομίζω μια φυλή που δημιουργήθηκε ζευγαρώνοντας αγγλικά Bulldog με πακ, χωρίς να είμαι τέτοια σίγουρος για τούτο. Ούτε εγώ το ξέρω, αλλά να πούμε έτσι λίγο το ιστορικό του γιατί ονομάζονται. Πολλοί κόσμοι να πει γιατί ονομάζονται French, αφού είναι αγγλικά. Ήταν στο Νότιχαμ, στα εργοστάσια για μένα οι τεχνίτες είχαν. Μπορεί να γίνει και το διασταυρώσει, είχαν τα γαλλικά Bulldog. Και όταν έγινε περίπου το 1800 η βιομηχανική επανάσταση, εφίασαν τούτοι οι τεχνίτες και πήγαν στη Γαλλία. Και πήραν το μαζί τους και μετά ονομάστηκε γαλλικό Bulldog. Και ενώ που καλό να ξέρει ο κόσμος, ας πούμε έτσι, πάμε έτσι λίγο στα ιατρικά, ότι τα γαλλικά Bulldog και γενικά όλα τα βραχικεφαλικά έχουν το σύνδρομο των βραχικεφαλικών φυλών. Στην ιατρική, όταν αναφέρουμε τη λέξη σύνδρομος, σημαίνει είναι πάρα πολλές ασθένειες, πάρα πολλά συμπτώματα σε μία μορφή. Δεν έχει παθολογία έναν όργανο, έχουν πολλά και γι' αυτό είναι πολλά πιο δύσκολο να λυθούν και έχουν και πολλούς τρόπους αντιμετώπισης. Και επειδή υπάρχει τόσο πολλά είναι τα προβλήματα των βραχικεφαλικών, που στην Ολλανδία σε inbreeders, επίσημα kennels, κάνουν αναπαραγωγή έναν είδος το οποίο είναι ακριβώς το ίδιο το French Bulldog, απλά με πιο μεγάλο πρόσωπο. Γιατί όλη η πηγή πηγάζει που τα ρουθούνια, τα οποία κάνουν τον αέρα να έρχεται με παραπάνω δύναμη, αναπνέει με παραπάνω δύναμη και μετά έρχονται οι αλυσιδωτές αντιδράσεις στο αναπνευστικό, στο πεπτικό τους κτλ. Άρα έχει γαλλικά Bulldog. Τώρα υπάρχει. Με μακριά μουσούδα. Υπάρχει. Να μπορώ να τα δω μετά. Πάμε στην τελευταία. Και όλα από τα παρακάτω έχει σχεδόν ίδια δακτυλικά αποτυπώματα με τον άνθρωπο. Α. Γορίλας. Β. Χιμπαντζής. Γ. Κουάλα. Η λογική θα έλεγε ότι είναι κάποιο μου τα πρωτεύοντα, ή ο γορίλας ή ο χιμπαντζής. Μπορεί να είναι ερώτηση παγίδα. Ρε, νομίζω είναι τα κοάλα. Συντύχει ή έχει κάποια λογική? Έτσι, έναν, πώς να το πω, είναι η πρώτη σκέψη, ίσως το άκουσα κάπου. Είσαι σωστός. Βασικά σήμερα ήσουν ολός σωστός. Έχασες μόνο το γάτο που ήταν καθαρά θέμα αντίχης, δεν ήταν κάτι. Εντυπωσιάσες σήμερα. Μετά ανέβαζες τον πύχη, μετά που το να μην τα κάνουμε. Οι επόμενες πρέπει να είναι πολλά δύσκολα. Να μου σύρεις τα σως. Να κάτσω να θυκευάσω τα σως. Που λες, δεν έχω να σου πω κάτι για το κουάλα, αλλά λένε ότι, και είδα τότε στις φωτογραφίες, ότι έχει τις ίδιες γραμμώσεις
και λένε ότι αν γίνει έγκλημα και έχει αποτυπώματα του κοάλα, δεν μπορούμε να το διαχωρίσουμε αν είναι ανθρώπινο ή από το κοάλα. Πες μου σοβαρά. Ναι, είναι σχεδόν identical, σχεδόν το ίδιο. Α, τόσο πολλά. Τόσο ρε, αφού ίδιο. Οκ. Άμα δεις φωτογραφίες μες στο ίντερνετ είναι ακριβώς το ίδιο. Η λογική θα ελαρούσε ότι κάποιον που τα προτεύοντα να είδα. Ναι. Εύχομαι να τσιμπήσεις, αλλά μυρίστηκες το. Μυρίστηκες την πλόφα. Νομίζω ξανά άκουσα το γι' αυτό. Ναι. Ανέβασες τον πύχη. Άρα τα κοάλα μπορούν να κάνουν εγκλήματα. Μπράβο και να φταίουν οι άνθρωποι. Μπράβο. Ναι. Ηθικότητα. Πάντα να σκεφτούμαστε ότι μπορεί να είναι κοάλα που το έκαμε. Κάπου εδώ ήταν για σήμερα. Ευχόμαστε να σας άρεσε. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια σας.